Και θα να παίξουν τώρα. Και γυρίζουν μετά στον πόνο. Κάνω 3 μπόνους. Το μπόνους θα παίξει μετά. Δευτέρα. Όχι. Να, παίξει. Αυτό είναι ένα που δεν κάνει. Δεν βγάζει συμφωνά. Τι λέει? Δεν έδωσε συμφωνά. Τι? Θα σου πάρω τώρα περίπου. Τι που στέγανα. 17, 15, δεν πιάνω. Θα συνεχίσεις και την πόνους. Α, συνεχίζει τον πόνους. Ναι. Καλά πάμε ρε. Και έχουμε ακόμα 3 παντελούς στην πόνους. Να, συνεχίζουμε. Έχεις 3 παντελούς. Σου ξαναβγάλει. Δεν το τρία, πέρα στο Σαββιέ. Μάση να έχουμε για την πόλη μετά. Μα λέει κλείνω το σηκώ μας αυτό φορά. Καλή αυτή. Τι έχουν κάνει ρε. Συγγυρνάει αλλά κι άλλες περισσότερες. Κόψε τσιγάρο τώρα. Μήπως θα δώσει χιλιάδες. Τώρα τι παίζω. Κι άλλες 5 επιστροφές. Δηλαδή Πέντε πάλι. μπορεί να συγκυρίσει πάλι. Μαλάκα. Εγώ φωνάζω πάνω στον πόνο. Το κουρέδο κάτω. Σε έχει βάλει 6 μπόνους και σε έχει ανεβάσει 50 ευρώ. Μιλάει είναι αυτή. Ωραία, εντάξει, δεν κάνεις. Τι είναι αυτό το 10 ευρώ. Ένα πόνος. Κοίταξε, δεν είναι παιχνίδι εδώ να συμβάσει στον πόνο σου με 60 ευρώ. 3 μπόνους μέσα. Φτάνει ένα 57 ευρώ. Δεν άσχημα ήταν. Τώρα μας είχε φτάσει στο μήνα. Χθες πάω βαζάμα μόνο εκεί. Καλύτερα.